Και πάμε να περάσουμε σε ένα αρκετά σημαντικό ζήτημα, το οποίο έχει προκύψει εν μέσω της πανδημίας του κοροναϊού και έχει ως άμεσες συνέπειες στην εκπαίδευση, στην εξαποστάσεως εκπαίδευση των φοιτητών. Μια συλλογική πρωτοβουλία λοιπόν προπτυχιακών ανένταχτων σε οποιαδήποτε πολιτική παράταξη φοιτητών ετούνται και διεκδικούν την επιστροφή τους στην διαζώσης εκπαίδευση. Όλα αυτά συμβαίνουν λοιπόν στο Δημοκρίτου Πανεπιστημίο Θράκης και εμείς σήμερα φιλοξενούμε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του ΤΒ Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης τον Δημήτρη Κατενίζογλου, τριτοετή φοιτητή της Νομικής Σχολής του Δημοκρατού Πανεπιστημίου Θράκης, με τον οποίο θα συζητήσουμε το πολύ σημαντικό αυτό ζήτημα. Δημήτρη, καλησπέρα. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά καταρχήν ευχηθούμε. Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά με υγεία σε όλο τον κόσμο. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα αυτό που θίξατε για την επαναλειτουργία, την διαζώσης επαναλειτουργία των ανώτατων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων της χώρας μας, διότι εδώ και 11 μήνες οι περισσότερες σχολές της χώρας, θα πρέπει να το τονίσουμε αυτό, έχουν προβεί σε ένα μοντέλο αποκλειστικά εξαποστάσεως διδασκαλίας, το οποίο φυσικά και δεν μπορεί να υποκαταστήσει σε καμία των περιπτώσεων τη διαζώσης εκπαίδευση. Έτσι λοιπόν όλοι οι φοιτητές έχουμε κληθεί να αντιμετωπίσουμε πάρα πολλές προκλήσεις, οι οποίες πραγματικά μας είχαν πιάσει εξαπίνης, διότι όλη αυτή η κατάσταση δημιούργησε πάρα πολλά προβλήματα, τόσο προβλήματα σύνδεσης, όσο και στις εξεταστικές περιόδους, μάλιστα σε συγκεκριμένες σχολές της χώρας, διότι το πρόβλημα είναι γενικευμένο, δεν αφορά μόνο τη δική μας σχολή. Θα πρέπει να αναφέρουμε ότι, ας πούμε, στα ΤΕΦΑ, στις ιατρικές σχολές, πάρα πολλά παιδιά που κάνουν εργαστήρια και έχουν πρακτικά και εργαστηριακά μαθήματα δεν μπορούν ουσιαστικά υποβαθμίζεται το κύρος των πτυχίων. Αυτό φυσικά συμβαίνει σε όλες τις σχολές, σε όλη τη χώρα. Εξάλλου και στη σχολή μας οι καθηγητές μας έχουν αναφέρει πολλάκις ότι όλη αυτή η διαδικασία με την εξαποστάσεως εκπαίδευση, αυτό το αποκλειστικό μοντέλο διδασκαλίας της εξαποστάσεως εκπαίδευσης, υποβαθμίζει το κύρος των σπουδών μας και οι γνώσεις μας δεν είναι το ίδιο ουσιαστικές όσο θα ήταν με την διαζώσης διδασκαλία στα πανεπιστήμια μας. Μάλιστα. Πιστεύεις δηλαδή ότι επηρεάζεται η ποιότητα της εκπαίδευσης η οποία παρέχεται με την εξαποστάσεως διδασκαλία? Φυσικά και επηρεάζει την ποιότητα. Αυτή είναι μία ουσιαστικά αντίληψη της πλειοψηφίας των φοιτητών με τους οποίους έχουμε και συνομιλήσει. Προσφάτως προβήκαμε και σε μία συλλογική αυτόνομη πρωτοβουλία, μάλιστα, εξ αφορμής του ζητήματος της διανομής των ακαδημαϊκών συγγραμμάτων, όπου υπήρξε τεράστια καθυστέρηση και μάλιστα επί σειρά μηνών εκοφαντική αδιαφορία από όλους τους αρμόδιους φορείς και εκπροσωπευτικούς, φοιτητικές παρατάξεις και φοιτητικό σύλλογο προς αυτό το φλέγον ακαδημαϊκό ζήτημα. Οπότε αποφασίσαμε ως προπτυχιακοί ανένταχτοι φοιτητές να θίξουμε όλα αυτά τα ζητήματα και οργανώσαμε μία ομάδα σε μέσο κοινωνικής δικτύωσης, το οποίο πραγματικά εγχείρημά μας αυτό λαμβάνει μέρα με την ημέρα μεγάλη αποδοχή, μετρώντας μάλιστα και 6.000 ακολούθους μέσα σε τρεις μόλις ημέρες, προκειμένου να θίξουμε όλα αυτά τα ζητήματα και μεταξύ αυτών φυσικά το ζήτημα της επαναλειτουργίας, διαζώσης επαναλειτουργίας των πανεπιστημίων μας. Μάλιστα, Δημήτρη, να ονοματίσουμε την ομάδα αυτή στο Facebook. Λέγεται Επαναλειτουργία Πανεπιστημίων της χώρας. Αριθμεί πολλές χιλιάδες μέλη, όπως μας είπες και εσύ. Από ό,τι βλέπουμε, οι φοιτητές δεν μπορούν άλλο να συνεχίσουν με την υπάρχουσα κατάσταση με την οποία πραγματοποιείται η διδασκαλία στα ανώτατα ιδρύματα και τα ανώτερα της χώρας μας αυτή τη στιγμή. Παρ' όλα αυτά, θα ήθελα να συζητήσουμε ένα γεγονός το οποίο είχε σημειωθεί και εδώ στην πόλη μας, στην Κομοτηνή, μετά και την άρση του πρώτου lockdown. Παρατηρήσαμε έντονα φαινόμενα συνωστισμού του νέου κόσμου σε νυχτερινά κέντρα, κάτι που έδειχνε την έλλειψη ατομικής ευθύνης. Ποιο είναι το σχόλιο σου για το γεγονός αυτό? Η αλήθεια είναι ότι αυτές οι εικόνες συνωστισμού, εφόσον με ρωτάτε προσωπικά, θεωρούνται άκρως κατακριτές, διότι όταν έχουμε να αντιμετωπίσουμε έναν αόρατο εχθρό και καλούμαστε να ζήσουμε υπό τις συνθήκες πανδημίας, όλοι θα πρέπει να επιδεικνύουμε καθ' όλη τη διάρκεια που ζούμε κάτω από αυτές τις συνθήκες, τις ιδιάζουσες αυτές τις συνθήκες της πανδημίας, την απαιτούμενη πειθαρχία να τηρούμε τα μέτρα.
Γι' αυτό το λόγο λοιπόν πλέον αντιλαμβανόμενος πλήρως τόσο εγώ όσο και πολλοί συμφοιτητές μου την δυσκολία αυτών των συνθήκων, μπορούμε να αναλάβουμε αυτή την ευθύνη να ετηθούμε την επιστροφή στα πανεπιστήμια πρώτα απ' όλα, διότι συντρέχει πάρα πολύ σοβαρός λόγος, όπως προανέφερα και προαναφέρατε, αναφορικά με το κύρος και την ποιότητα της παρεχόμενης ακαδημαϊκής εκπαίδευσης. Σίγουρα θα πρέπει να επιδείξουμε την απαιτούμενη πειθαρχία, να τηρούμε ευλαβικά τα μέτρα προστασίας, να κρατούμε τις απαραίτητες αποστάσεις και να φοράμε μάσκα όπου το καθορίσουν οι αρμόδιοι Επιτροπή των Λοιμοξιολόγων επί της ουσίας και η κυβέρνηση με τα μέτρα που θεσπίζει. Μάλιστα. Δημήτρη, ποιες είναι οι συνέπειες της όλης κατάστασης της πανδημίας και των συνεπειών της στην φοιτητική ζωή του νέου κόσμου εδώ της χώρας μας? Η αλήθεια είναι ότι οι συνέπειες του lockdown έχουν επηρεάσει το σύνολο της κοινωνίας μας. Ωστόσο, αν το εξειδικεύσουμε στους φοιτητές, επειδή τα πανεπιστήμια συνιστούν τις υποδομές οι οποίες δυστυχώς δεν έχουν ανοίξει, για παράδειγμα η σχολή μου δεν έχει ανοίξει για διαζώσεις εκπαίδευση εδώ και 11 μήνες, δηλαδή κοντεύει να ολοκληρωθεί ένας ολόκληρος χρόνος, οπότε οι συνέπειες είναι ραγδαίες σε πολλά επίπεδα. Πρώτο και κύρια σε ψυχολογικό, κοινωνικό επίπεδο. Διότι είμαστε αποκομμένοι από οποιαδήποτε έκφανση της κοινωνικής, οικονομικής και πολιτικής ζωής της χώρας, διότι είμαστε κλεισμένοι όλη τη μέρα μέσα σε ένα σπίτι, παρακολουθούμε μαθήματα τηλεκπαίδευσης. Σε κάποιες περιπτώσεις από τις 9 το πρωί μέχρι και τις 10 το βράδυ, ακατάπαυστα, πράγμα το οποίο είναι άκρως επιβαρυντικό για την ψυχολογία, διότι είναι μια κατάσταση η οποία διαιωνίζεται και γι' αυτό το λόγο οφείλουμε πως πρέπει να δράσουμε, να το ετηθούμε, να το αξιώσουμε σε κάποιες περιπτώσεις από τους υπευθύνους, ώστε με μέτρα να ληφθεί και κάποια μέρημνα για εμάς. Διότι ως φοιτητική κοινότητα δεν υπαγόμαστε καν ούτε σαν αναφορά στον κυβερνητικό σχεδιασμό ως προς την επαναλειτουργία. Ωστόσο, οι συνέπειες δεν σταματούν εκεί. Υπάρχουν φυσικά και βαρύτατες οικονομικές συνέπειες, διότι σύν της άλλης δεν έχει ληφθεί κάποια μέτρα οικονομικής στήριξης των οικογενειών που νοικιάζουν ουσιαστικά σπίτια σε άλλες πόλεις. Όλοι εμείς οι φοιτητές καλούμαστε να είμαστε στις πόλεις της μόνιμης κατοικίας μας, οπότε απέχουμε, δεν κατοικούμε πλέον εδώ και πολλούς μήνες στα φοιτητικά μας σπίτια. Παρόλα αυτά, δεν δικαιούμαστε κάποια μείωση, έκπτωση στα φοιτητικά ενίκια, στους λογαριασμούς μας, στα πάγια. Οπότε υπάρχει μια πρόσθετη δυσβάσταχτη οικονομική επιβάρυνση των οικογενειών μας. Μάλιστα. Δημήτρη, πριν από ορισμένο χρονικό διάστημα υπήρξε κάποια συζήτηση με αρμοδίους εκπαιδευτικούς του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης. Είχατε συζητήσει το ζήτημα της διαζώσης και της εξαποστάσεως εκπαίδευσης. Σε τι σημείο έληξε η συζήτηση αυτή και ποιες είναι οι προτάσεις τις οποίες έχετε να καταθέσετε την παρούσα στιγμή ώστε να μπορέσουν να ανοίξουν με ασφάλεια τα πανεπιστήμια? Η αλήθεια είναι λοιπόν ότι όντως είχε γίνει μια συζήτηση με τους αρμόδιους φορείς από εκπροσωπευτικούς φοιτητικούς συλλόγους στο πανεπιστήμιο μας και κυρίως στις σχολές που εδράζονται στην πόλη της Κομοτηνής. Ωστόσο, απέβη άκαρπη, διότι με το που ήρθε το δεύτερο lockdown, δυστυχώς τα πράγματα ανατράπηκαν ολικώς και όσες σχολές άνοιξαν, έκλεισαν αμέσως. Σίγουρα πλέον η κατάσταση δεν σηκώνει άλλη ανοχή, δεν σηκώνει άλλη υπομονή, δεν σηκώνει άλλη άκρητη αποδοχή αυτής της τακτικής, της εκοφαντικής αδιαφορίας από όλες τις εμπλεκόμενες πλευρές. Γι' αυτό και εμείς ως ανένταχτοι φοιτητές, παρότι δεν υπαγόμαστε σε κάποια φοιτητική παράδειξη και δεν εξυπηρετούμε κάποια συμφέροντα, παρά μόνο εξυπηρετούμε το συμφέρον του μέσου συνειδητοποιημένου φοιτητή που επιθυμεί να επιστρέψει στο πανεπιστήμιο του με όλα τα μέτρα, ετούμαστε μέσω συγκεκριμένων προτάσεων αυτήν τη σταδιακή επάνωδο.
Πιο συγκεκριμένα, ένα από τα μέτρα τα οποία προτείνουμε είναι εφόσον συμπεριληφθεί στον κυβερνητικό σχεδιασμό η επαναλειτουργία με διαζώσεις εκπαιδευτική διαδικασία στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, να υπάρξει μία σαφής και έγκαιρη πληροφόρηση των φοιτητών ως προς το πώς θα καθορίσουν τον τρόπο που θα επιστρέψουν με ασφάλεια με τα μέσα μαζικής μεταφοράς προς τις φοιτητικές τους κατοικίες, ώστε να μην παρατηρηθούν φαινόμενα συνωστισμού. Επιπροσθέτως, σε αυτό το επιχείρημα θα πρέπει να επισημάνουμε ότι θα πρέπει να εντατικοποιηθούν οι έλεγχοι στους κατατόπους σταθμούς, είτε πρόκειτο για κτέλ, είτε πρόκειτο για αεροδρόμια, είτε πρόκειτο για σταθμούς τρένων, σιδηροδρομικούς σταθμούς. Θα πρέπει να ληφθεί οπωσδήποτε κάποια μέρημνα και να ισχυροποιηθεί ο ρόλος των ελεγκτών. Μία δεύτερη ουσιαστικά λύση, πρόταση σε όλο αυτό το ζήτημα που μας απασχολεί όλους θα μπορούσε να είναι εξ αφορμής της θέσπισης της πανεπιστημιακής αστυνομίας στα ιδρύματα που προχωράει με γοργούς ρυθμούς και θα τεθεί σε εφαρμογή εν λόγω ρύθμιση μάλιστα και από την αρχή του επόμενου εξαμήνου του Ιαρινού, ήδη δηλαδή σε 1,5 μήνα περίπου, επειδή τα περισσότερα πανεπιστήμια της χώρας δεν αντιμετωπίζουν φαινόμενα ανομίας και παραβατικότητας. Για παράδειγμα, στη σχολή μου, διότι εγώ ως φοιτητής της νομικής σχολής έχω επίγνωση ως προς την ακαδημαϊκή πραγματικότητα που βιώνω ως φοιτητής αυτής της σχολής. Δεν υπάρχουν σε τόσο μεγάλο βαθμό φαινόμενα ανομίας και παραβατικότητας. Ναι. Οπότε η αστυνομία θα μπορούσε ως σώμα μέσα στα πανεπιστημιακά ιδρύματα να επιφορτιστεί δεδομένων των συνθήκων και με το έργο αυτό ουσιαστικά να επιβλέπει την τήρηση των μέτρων από τους φοιτητές, ώστε να μην αποτελέσουν τα πανεπιστήμια μας μία ουσιαστικά φορά του ιού. Έχετε προγραμματίσει ποιες θα είναι οι επόμενες κινήσεις, με ποιον τρόπο θα κινηθείτε για να δημοσιοποιήσετε ακόμη περαιτέρω τα αιτήματά σας αυτά? Ως προς το ζήτημα των ακαδημαϊκών συγγραμμάτων, που ήταν ουσιαστικά η αρχή της δράσης και της οργάνωσης όλου αυτού του εγχειρήματος, είχαμε αποστείλει επιστολές σε όλους τους αρμόδιους φορείς, τόσο στο Πανεπιστήμιο, στις Πρετανικές Αρχές, στην Κοσμητεία, ενημερώσαμε τους καθηγητές της σχολής μας, ώστε να λάβουμε απαντήσεις, να έχουμε τυχόν επιοίκεια ως προς τα θέματα των εξετάσεων. Απευθυνθήκαμε στο Υπουργείο, στην Εθνική Επιτροπή Ανώτατης Εκπαίδευσης, στον καθήλυνα αρμόδιο Υφυπουργό Παιδείας. Οπότε μία σειρά αντίστοιχων δράσεων θα επαναληφθεί και θα κορυφωθεί μέσα στο επόμενο διάστημα, ώστε να διεκδικήσουμε αυτά τα αυτονόητα και λελογισμένα φοιτητικά κεκτημένα μας, να τα επαναδιεκδικήσουμε, διότι μας έχουν αποκόψει από την διαζώση εκπαιδευτική διαδικασία. Μάλιστα. Πράγμα το οποίο έχει ζωφερές συνέπειες. Πολύ σωστά. Δημήτρη, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ και εγώ, να είστε καλά. Καλή συνέχεια.